Εντάξει. Περίμενε. Πάμε. Φτιάξουμε και εγώ μετά σου πω να με τραβήξεις και εμένα ένα. Τράβηξα πριν, Ναι, επειδή μου φύγε μου ρε, το φτιάξουμε ένα πιο ώρα. Έλα γα. Πολύ ωραία πάει το μοτέρ, Γαμάει, ξυρίζει. Έτσι, πάμε. Μαλάκα παραπάει γρήγορα. Δεν ορίζεται. Θα οριστεί, θέλει δεν θέλει. Εντάξει. Πολύ πιο γρήγορο μοτέρ το δικό μου φίλε. Πιο γρήγορο μοτέρ φαίνεται. Σταματάω. Ή θα κάνεις άλλο ένα πέρασμα. Πάει πολύ καλά. Όντως. Μην τραβάς τις τιμονιές. Μην τραβάς τέτοιες τιμονιές. Ή μείωσε τα τιμόνια σου λίγο. Καταλαβες. Κάψιμο πώς είμαστε. Όχι από το πίσω, αλλά κατάρθει κανένα. Τα αποκλείω. Έχει ακόμα, έχει. Νομίζω δουλεύει τέλεια θα έλεγα, έτσι. Και το ένταξε. Ναι. Νομίζω δουλεύει υποδειγματικά. Φεύγει ρε. Νομίζω ότι είναι το πρώτο επίσημο παιχνίδι σου, έτσι. Μαλάκα, το παρακάνει στην ευθεία βασικά. Θέλει πιο... Φρένο, πιο νωρίς. Όχι ρε, τσαρούχωσε το πάνω, αλλά μετά φρένο. Και τα φρένα σου είναι πολύ δυνατά. Και κολλάνε τροχή και κάνεις τον έλεγχο, έλα. Πώς σταματάει ρε? Πατάς ξανά το κουμπί. Πατάω, δεν σταματάει. Σταμάτησε, πρέπει να σταμάτησε. Α, γράφει.